Και να η Νικόλ Κυριακοπούλου στην πρώτη προσπάθειά της στο σημερινό αγώνα, 4 μέτρα και 30 εκατοστά, επιτυχημένη προσπάθεια, ωραία προσπάθεια. Άλλη μια αθλήτρια λοιπόν πάνω από τα 4 μέτρα και 30, η Κυριακοπούλου, που είναι σε καλή φόρμα, που υπόσχεται υψηλές επιδόσεις. Εδώ βλέπετε περνάει με πολύ μεγάλη άνοση και μάλιστα αρκετά ψηλά τα 4 μέτρα και 30 εκατοστά. Δύο λοιπόν κορίτσια, η Εμμανουήλ και η Νικόλ Κυριακοπούλου πέρασαν τα 4 μέτρα και 30 εκατοστά. Έχει κάνει ένα και μόνο άλμα, όπως βλέπετε, στα 4 μέτρα και 30 εκατοστά. Πρώτη προσπάθεια πολύ ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. 4 μέτρα και 40 για την Κυριακοπούλου, που βρίσκεται σε καταπληκτική φόρμα όπως όλα δείχνουν. Αν κάνει ένα τέτοιο άλμα και στη συνέχεια είναι μια αθλήτρια με πολύ μεγάλη επίδοση. Το 4,60 νομίζω ότι είναι όριο που χωρίζει το επικοντό των γυναικών στις δύο μεγάλες κατηγορίες. Αυτές που κάνουν τις πολύ καλές αθλήτριες και τις, ας το πούμε, λιγότερο καλές. Αυτές που είναι κάτω από τα 4 μέτρα και 60 εκατοστά. Βλέπετε πόσο ψηλά ανέβηκε η κάτοχος του πανελληνίου ρεκόρ. Ανδρέας Δημητράκης, 22 χρονών και επικοντό. Νικόλ Κυριακοπούλου, το κατέβασμα. Κρίμα. Πέρασε πάρα πολύ ψηλά, αλλά πέρασε την πρώτη τα 4,40. Άλλη μια στροφή 400 μέτρα για τον Ανδρέα Δημητράκη. Άλμα επικοντό, δεύτερη προσπάθεια στα 4 μέτρα και 50 εκατοστά για την Κυριακοπούλου, που την είδαμε να κάνει 2 άλματα μέχρι τώρα, επιτυχημένα, και να δοκιμάζει χωρίς επιτυχία στα 4 μέτρα και 50 το μοναδικό αποτυχημένο της άλμα. 4,30 το πρώτο άλμα, 4,40 το επόμενο της άλμα, επιτυχημένα και τα δύο, στα 4,50. Εδώ δεύτερη προσπάθεια, πάρα πολύ ψηλά, 4 μέτρα και 50 εκατοστά για την κορυφαία Ελληνίδα αθλήτρια, που την είδαμε εδώ να ύπταται μεγάλο άλμα. Πολύ μεγάλο άλμα πάνω από τα 4 μέτρα και 50 εκατοστά. Μένει μόνη τώρα και να δούμε πού θα τοποθετήσει τον πύχη. Αν θα τοποθετήσει τον πύχη ψηλότερα από τα 4 μέτρα και 60 για να επιτύχει πανελλήνιο ρεκόρ ή όχι. Είναι σε καλή κατάσταση, σε πολύ καλή κατάσταση. Τη βλέπετε εδώ, ευτυχισμένη, καθώς πετάει στην κυριολεξία πάνω από τα 4 μέτρα και 50 εκατοστά. Θα επιτύχει άραγε πανελλήνιο ρεκόρ η Κυριακοπούλου. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Μέχρι σήμερα, τα μέχρι τώρα άλματά της δείχνουν ότι είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Έχει όλες τις πιθανότητες λοιπόν να ανέβει πάνω από τα 4 μέτρα και 62 εκατοστά και να είναι και λίγο τυχερή. Εδώ η κορυφαία Ελληνίδα αθλήτρια του άλματος επικοντό, που ήδη έχει περάσει τα 4 μέτρα και 50 εκατοστά, που έχει κάνει λίγα άλματα. Δείγμα ότι το αγώνισμα βρίσκεται σε άνθηση, είναι από τα καλύτερα αγωνίσματα σε διεθνές επίπεδο που έχουμε στην Ελλάδα. Τέσσερα μέτρα και 62, πρώτη προσπάθεια, άλμα πικοντό για πανελλήνιο ρεκόρ και περνάει και είναι πανελλήνιο ρεκόρ. Νέο πανελλήνιο ρεκόρ στο άλμα πικοντό με 4 μέτρα και 62 εκατοστά από την Νικόλ Κυριακοπούλου. Βλέπετε την κορυφαία Ελληνίδα αθλήτρια στο αγώνισμα πολύ χαρούμενη και ευτυχισμένη για την επιτυχία της, για την επίδοσή της, και βέβαια το 4 και 62 μοιάζει λίγο στις προσπάθειες και στα άλματα τα οποία κάνει η Κυριακοπούλου. Νικόλ είναι σήμερα σε εκπληκτική κατάσταση. Δείτε εδώ πώς πέρασε πάνω από αυτό το ύψος, και βέβαια και 65 να ήταν, ίσως και 70 να μπορούσαν. Έχουν κάνει εξαιρετικές επιδόσεις. Φέτος, εδώ πάμε στην Νικόλ.
Αφήνουμε τα 3 χιλιόμετρα στίβλ. Πρώτη προσπάθεια, 4 μέτρα και 70 εκατοστά. Πάει για νέο πανελλήνιο ρεκόρ η Κυριακοπούλου για ένα μεγάλο ρεκόρ. Περνάει 4 μέτρα και 70 εκατοστά. Είναι πολύ μεγάλη επίδοση. Μία από τις καλύτερες επιδόσεις εφέτος στον κόσμο. Είναι καταπληκτικό αυτό που βλέπουμε σήμερα για την Κυριακοπούλου. Η ίδια δεν μπορεί να το πιστέψει, συγκινήθηκε για αυτό το ύψος. Είναι εξαιρετικό, είναι πολύ μεγάλο το ύψος. Δεν μπορούμε να το πιστέψουμε κι εμείς ότι είναι δυνατόν μια Ελληνίδα αθλήτρια να πηδάει τόσο ψηλά σήμερα στους αγώνες. Φάνηκε αυτό από το ξεκίνημα, ότι μπορεί να πάει πολύ ψηλά η Κυριακοπούλου. 4 μέτρα και 70 εκατοστά είναι μια συγκλονιστική, μια από τις καλύτερες επιδόσεις εφέτος στον κόσμο και είναι άξια πανηγυρισμού. Μια επίδοση καταπληκτική, ένα άλμα εξαιρετικό, το βλέπετε εδώ από την Νικόλ, την Κυριακοπούλου να κάνει, ανεβαίνει ψηλά και καλύτερο άλμα δεν μπορούσε να κάνει. Το τέλειο άλμα εδώ, το τέλειο άλμα με άψογη τεχνική σε σύγκριση με όλα τα υπόλοιπα. Και πέρασε και πολύ ψηλά πάνω από τα οποία έχει κάνει. Φάνηκε λοιπόν ότι είναι σε καταπληκτική κατάσταση από τα 4 μέτρα και 30 εκατοστά. Όταν την είδαμε να πηδάει τα 4 μέτρα και 50, είπαμε ότι αυτό το κορίτσι δεν είναι μόνο για πανελληνίο ρεκόρ, είναι για πολύ υψηλότερες επιδόσεις. 4 μέτρα και 70 λοιπόν για την Νικόλ Κυριακοπούλου, την οποία βλέπετε. Βλέπετε εδώ την Νικόλ που πραγματικά πέρασε σε μια άλλη διάσταση. Από αυτό το πανελλήνιο πρωτάθλημα η Νικόλ έγινε παγκόσμια αθλήτρια. Η επίδοση αυτή είναι μια επίδοση που δίνει μετάλλιο, δίνει διάκριση σε όλες τις διοργανώσεις. Ξανά εδώ μεγάλη επίδοση το άλμα της Νικόλ Κυριακοπούλου στα 4 μέτρα και 70 εκατοστά. Η ίδια αθλήτρια σημειώνει 2 νέα πανελλήνια ρεκόρ την ίδια ημέρα. Μετά το 4.62 επιχειρεί στα 4.70 πανελλήνιο ρεκόρ με την πρώτη προσπάθεια η Ελληνίδα πρωταθλήτρια. Ένα καταπληκτικό άλμα που δούλεψαν όλα άψογα. Η ταχύτητα, η δύναμη, η τεχνική, όλα πήγαν περίφημα και αποτέλεσμα ήταν αυτό το μεγάλο άλμα, αυτή η μεγάλη επίδοση για την Ελληνίδα πρωταθλήτρια που από τις αρχές της χρονιάς έδειξε ότι μπορεί, ότι έχει στόχους, έχει δυνατότητες, έχει ικανότητες για να φτάσει πάρα πολύ συγκλονιστική ημέρα με την Νικόλ Κυριακοπούλου να κάνει 2 νέα πανελλήνια ρεκόρ, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είχαμε και άλλες καλές επιδόσεις. Εκείνο που αξίζει να πούμε πάντως είναι το 4.70, είναι μία από τις 5 καλύτερες επιδόσεις εφέτος στον κόσμο. Την βάζει πολύ ψηλά στον χάρτη του παγκόσμιου αθλητισμού την Νικόλ. Πάμε όμως στον Μιχάλη τον Μανουηλίδη που είναι εκεί για να της πάρει τα πρώτα λόγια. Μαζί μας η Νικόλ Κυριακοπούλου, μια μεγάλη επίδοση 4.70. Συγχαρητήρια Νικόλ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξεκίνησες πολύ δυνατά. Από τα πρώτα σου άλματα φάνηκε ότι ήσουν σε πολύ καλή κατάσταση. Έτσι είναι. Αυτά τα άλματα έχω εξοικειωθεί πλέον με τουλάχιστον μέχρι το 4.50. Ήθελα να σταθεροποιηθώ στο 60 για να μου δώσει βάση να ανέβω. Μου έδωσε από ό,τι φάνηκε. Είμαι πολύ ευχαριστημένη, πάρα πολύ ευχαριστημένη. 4.62, 4.70 με την πρώτη και φανταστικά άλματα πολύ ψηλά. Ναι, έτσι είναι. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ. Έχουμε περάσει πάρα πολύ δύσκολα με τον προπονητή μου. Δεν έχω λόγια. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ. Έχω και ανθρώπους δίπλα μου, με στηρίζουν. Την οικογένειά μου κυρίως, τον προπονητή μου που μου κάνει τουλάχιστον προπόνηση από 16 χρονών. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Επόμενος αγώνας, εκτός παγκοσμίου, θα κάνουμε κάτι άλλο ή θα πάμε απευθείας εκεί? Λονδίνο θα πάω. Τώρα είναι στις 5 Αυγούστου, είναι 5 και 6, στις 5 είμαι εγώ. Και ευελπιστώ να είμαι εξίσου καλά. Είναι πολύ σημαντικό για μένα. Πρέπει όλες οι αθλήτριες πλέον να σε υπολογίζουν. Βέβαια, ναι, ακριβώς. Συγχαρητήρια Νικόλ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Ο λόγος πάλι σε εσάς.